Εντάξει ρε, θέλω άργησα. Αν πει τίποτα ο Μπελούσης, ας το πάνω μου, θα καθαρίσω εγώ. Τραβά μέσα να βάλεις καμιά γραβάτα. Έχει αρχίσει και έρχεται κόσμος. Πάμε, Αρίστο. Αυτή είναι η ορκήστρα που σου έλεγα, αλλά όπως τους ακούω, δεν. Τελικά δεν μου αρέσει το είδος μουσικής. Και το μαγαζάκι το βλέπω λίγο τι παραγωγιακό. Συμφωνείς? Ναι, μαγαζάκι. Δεν νομίζω να σε δίνουμε τίποτα άλλο. Δεν με παρακολουθείς. Θα περάσουμε πολύ ωραία απόψε. Αυτή η σιγουριά σου. Για να μη σε λυπήσω. Γεράσιμε, θα πω κι εγώ ένα τραγουδάκι. Εσύ ρε παιδικό. Ξέρω δυο-τρία. Το ότι τα ξέρεις δεν σημαίνει ότι μπορείς να τα τραγουδήσεις κιόλας. Άκου σορδέν, σχολεία σορδέ. Μπορώ να πω κι εγώ ένα τραγουδάκι? Πάμε, γιατί όχι. Ποιο θα πούμε? Το νύχτωσε... Χωρίς φεγγάρι. Πάμε παιδιά. Σκότα είναι βαθύ.
Ομολογώ πως με εξέπληξες. Ήσουν καταπληκτική. Πάμε όμως να φύγουμε. Από τώρα. Αυτά τα μαγαζιά Ακόμα δεν είναι για μας. ήρθαμε. Δεν είναι ωραίο μαγαζί. Πήγαινε εσύ. Εγώ θα μείνω. Δεν μπορώ να σε αφήσω μόνη σου. Μην ανησυχείς για μένα. Εντάξει. Να προσέχεις. Γιατί η νύχτα έχει σκοτάδια και σκιές. Εντάξει.